Έπεσε από το κρεβάτι της φυσιοθεραπείας. Από το κρεβάτι του μασάζ. Για όλα τα πράγματα υπάρχει πρώτη φορά. Αλλά πάντως 10 δευτερόλεπτα για την επίθεση της Ιταλίας. Πολύ ωραία το Μαντσινέλη. Βγαίνει ο Χάκετ και παίρνει την μπάλα. Του δίνει ένα screen ο Κουζέν. Χάκετ βρίσκει τον Μπουρούση μπροστά του. Βγάζει την μπάλα έξω για τον Γκαλινάρη. Παρά λίγο να κάνει βήματα ο Μπουρούσης, έδωσε στο Φώτσι. Τώρα ξανά από το χαμηλό πόστο που του έδωσε ο Ηλίας Ζούρος νωρίτερα. Αλλά και για τις οδηγίες που έδωσε και στους υπόλοιπους παίκτες. Καλή κυκλοφορία της μπάλας από τους Ιταλούς και εύστοχο. Καλή συνεργασία, κάρφωμα από τον Γκαλινάρη. Μπελινέλη, Καραρέτο και τώρα Γκαλινάρη. Γκαλινάρη από την εσωτερική. Δεν πιέζουμε για επιθετικό rebound και δημιουργούμε δύναμη στην αμυντική κατά ένα σουτ βλέπει. Και εφαρμόζει την εντολή που του δίνει το προπονητικό team. Ο Χάκετ θα βρει καλή πάσα για τον Γκαλινάρη. Ο Χάκετ για τον Καραρέτο. Μπαρνιάνη, Γκαλινάρη περνάει ωραία και καρφώνει 4. Ετοιμάζει τον Μαυροειδή ο Ζούρος. Γκαλινάρη θα πάρει φάουλ από τον... Είναι νεανική αναγκαστικά ομάδα μετά τις πολλές απουσίες. Γκαλινάρη φάουλ από τον Μπράμος. Μαντσινέλη, Χάκετ, Γκαλινάρη κερδίζει φάουλ. Όλος ο χρόνος δικός μας. Ζήσης από την κορφή της ρακέτας για 2. Είναι άστοχος, δεν έκαναν δευτερόλεπτα ακόμα. Βλέπει το ρολόι ο Ζήσης, εκτελεί για 3. Είναι άστοχος. Στο πλάι, χώρος λοιπόν για τον Γκαλινάρη. Αυτός πηγαίνει μέχρι το τέλος. Με σπάσιμο της μέσα στο χέρι, αλλά κοιτά.